γιατί δεν διοικείς την εταιρεία. Κάνουμε εμείς ανάπτυξη. Ναι, κλείνουμε την πόρτα του Παπαντονόπουλου. Αφού δεν μπορείς εσύ να τον περιορίσεις, θα τον περιορίσει το συνδικάτο. Πάρει και το Skylark. Αυτό που σε ενημέρωσα χθες, Διευθύνοντα, δεν διοικείς την εταιρεία. Όσο χρονικό διάστημα θα είσαι διορισμένος στην εταιρεία, οφείλεις να κρατάς το πηδάλιο της εταιρείας. Και επειδή σε ενημέρωσα... Έχουμε κανένα πιο μικρό εδώ, ρε. Ναι, θα το με ψυχραιμία. Εντάξει. Ωραία, εγώ θα είμαι εδώ, θα σε περιμένω. Διευθύνοντα, δεν φεύγω. Το γραφείο του Παπαντονόπουλου τελεί υποκατάληψη. Το λέω ξεκάθαρα, αυτό δεν έχω να... Δεν παίζω και σε ενημέρωσα και χθες. Σε ακούω. Εδώ, θα μείνουμε εδώ, δεν φεύγουμε από εδώ. Θα σε περιμένουμε εδώ να μας λύσει το πρόβλημα. Όχι, χτίζουμε